Καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας, αυτό το πλοίο πάλευε να κρατηθεί στον προβλήτα της Ραφίνας. Τα ξημερώματα με ανέμους 10 μποφόρ, τα πλοία συνέχιζαν να δίνουν μάχη ενώ ήταν δεμένα σε όλους τους σκάβους. Όσο περνούσαν οι ώρες, τόσο ο ξενοφόν έδειχνε τα δόντια του. Είναι πρώτη φορά, είναι πρωτόγνωρο. Στο έλεος κακοκαιρίας και τα Γιάννενα. Στη λίμνη Ιωαννίνων δέντρα παραλίγο να ξεριζωθούν, ενώ τα κύματα σκέπασαν το δρόμο. Ούτε η στέγη του Μιναρέ δεν άντεξε, όπως και το Αλεξικέραυνο που παρασύρθηκε από τον αέρα. Σοβαρά προβλήματα και στις Κυκλάδες. Στην Τίνο, θάλασσα και στεριά έγιναν ένα. Ενώ οι άνεμοι στη Μύκονο, όπως και στα περισσότερα λιμάνια της χώρας, κρατούσαν τα πλοία δεμένα. Τις τελευταίες 24 ώρες η πυροσβεστική έχει δεχτεί τουλάχιστον 550 κλήσεις μόνο από την Αττική για πτώσεις δέντρων και απομακρύνσεις αντικειμένων. Βγαίνουμε έξω, προσέχουμε για κάθε. Μας πέσει κάτι και άλλο δέντρο, τίποτα. Δέντρα έπεσαν ακόμα και σε καλώδια της ΔΕΗ, προκαλώντας προβλήματα στην ηλεκτροδότηση. Ενώ στην Καλαμάτα διεκόπη κυκλοφορία στο κέντρο της πόλης, έως ότου η πυροσβεστική απομακρύνει ολόκληρους κορμούς από κεντρικούς δρόμους. Θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί στις μετακινήσεις μας, όποιες και αν είναι αυτές, και όχι μόνο τώρα που έχει αέρα και γενικά όταν εξελίσσονται τέτοια επικίνδυνα φαινόμενα. Η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, εν ώψη του κυκλώνα Ζορμπά, εξέδωσε έκτακτο δελτίο επικίνδυνων καιρικών φαινομένων. Ενώ η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας κάλεσε τους πολίτες να είναι προσεκτικοί. Μαζί με τον ξενοφόντα ήρθαν και τα πρώτα χιόνια στον Όλυμπο αλλά και στον Παρνασσό. Έχει πάρα πολύ κρύο και πάρα πολύ αέρα. Σας δίνουμε το στίγμα και από αυτό το ρεπορτάζ τι γίνεται στο χιονοδρομικό μας κέντρο. Και ενώ στο Καρπενήσι χιονίζει, η Κεφαλονιά φλέγεται. Οι ισχυρότατοι άνεμοι αναζωπυρώνουν τις αιστείες στο νησί, με την πυροσβεστική να επιχειρεί σε 4 πύρινα μέτωπα. Κάποιοι πάντως είδαν στον ξενοφόντα και μία ευκαιρία να επιδοθούν σε θαλάσσια σπορ, όπως ο άνδρας που βλέπετε να κάνει σερφ στη Ραφίνα. Αλλά και οι ηλικιωμένοι στη Βουλιαγμένη, οι οποίοι ψήφισαν κρύο και μποφόρ και έπεσαν μέσα στη θάλασσα. Την εικόνα τώρα, αλλά και τι περιμένουμε τις επόμενες ημέρες, θα δούμε τώρα με τη βοήθεια των μετεωρολόγων μας, αλλά και των συνοδέλφων που βρίσκονται στα σημεία. Η Χριστίνα Σούζη εδώ μαζί μας στο στούντιο. Η επίσημη μετεωρολόγος μας, Ιωάννα Τσικουδή, είναι στο λιμάνι της Ραφίνας. Μαρία Βούσουλα στο Παλαιό Φάληρο και από την Πάτρα ο Χρήστος Στρατουλάκος. Λοιπόν, βλέπω ότι έχουμε ένα πρόβλημα με τη σύνδεση. Ωραία, την έχουμε την Ιωάννα στη Ραφίνα. Να μας δώσεις, Ιωάννα, την εικόνα που έχουμε από εκεί αυτή την ώρα. Βλέπουμε ότι πνέουν ισχυροί άνεμοι, δεμένα τα πλοία στα λιμάνια, αλλά και πληροφορίες για την ένταση των μποφόρ σήμερα και τι περιμένουμε αύριο. Καλησπέρα, Σία. Βρισκόμαστε στο λιμάνι της Ραφίνας. Αυτή τη στιγμή το πρόβλημα δεν είναι τόσο η βροχή, όσο ισχυρότατοι άνεμοι. Είναι γύρω στα 8 μποφόρ, ενώ νωρίτερα σημειώθηκαν και ρηπές σε 9 μποφόρ. Όπως μπορείτε να δείτε στην κάρτα σας, νωρίτερα μέχρι τις 5.30 ώρα σήμερα, σημειώθηκαν ρηπές ανέμου έως και 140 χιλιόμετρα την ώρα στην Κάριστο. Mm-hmm. Αυτό αναλογεί σε ένταση και πάνω από 12 μποφόρ, ενώ σε αρκετές άλλες περιοχές η ένταση, οι ρηπές των ανέμων έφτασαν τα 10 και τα 11 μποφόρ. Όπως μπορείτε να δείτε πίσω μας, τα πλοία εδώ πέρα είναι ακόμα δεμένα, είναι δεμένα, δεν γίνονται αναχωρήσεις. Ωστόσο, στον Πειραιά έγινε μερική άρση του απαγορευτικού, φεύγουν πλοία για Κυκλάδες, Κρήτη και Δωδεκάνησα. Ιωάννα, από αύριο τώρα τι περιμένουμε, θα εξασθενήσουν οι άνεμοι? Ωραία, από αύριο αλλά και το Σαββατοκύριακο θα μας απασχολήσει κυρίως το χαμηλό που θα βρίσκεται, που θα βρίσκεται στα ανοιχτά του Ιωνίου, στις ακτές της Βόρειας Αφρικής που έχει ήδη αρχίσει να δημιουργείται. Και γι' αυτό θα σας πει περισσότερα και η Χριστίνα. Ακριβώς, θα τα πούμε στη συνέχεια. Ο λόγος για τον μεσογειακό αυτό κυκλώνα, ακριβώς, Χριστίνα, ναι, θα μας τα πεις. Όμως πάμε προηγουμένως στη Μαρία Βούσουλα, είναι στο Παλαιό Φάληρο, να μας δώσει τις πληροφορίες που πρέπει να έχουν οι γονείς για τα σχολεία που θα παραμείνουν κλειστά αύριο, όχι μόνο στην Αττική και σε άλλες περιοχές της χώρας, Μαρία. Εδώ στο Παλαιό Φάληρο, Σία, μπορεί να μην πνέουν θυελώδεις άνεμοι, όμως κάνει κρύο και βρέχει από το απόγευμα. Τώρα, υπό τον φόβο των έντονων καιρικών φαινομένων, η Περιφέρεια Αττικής αποφάσισε τα σχολεία σε όλη την Αττική αύριο Παρασκευή να παραμείνουν κλειστά, όχι όμως μόνο στην Αττική, αλλά και στον Πειραιά.
φοβήθηκαν τι θα γίνει με τις μετακινήσεις των μαθητών, αλλά και τι θα συμβεί κατά τη διάρκεια της λειτουργίας των σχολείων και γι' αυτό. Της Περιφερειάρχου, και αυτό παρότι αύριο εξασθενούν τα φαινόμενα, αλλά εν πάση περιπτώσει προσέχουμε για να έχουμε προφανώς. Και σε ποιες άλλες περιοχές? Λοιπόν, μετά θα παραμείνουν κλειστά στην Πελοπόννησο, στην Ζάκυνθο και την Κεφαλονιά. Να σου πω όμως τι θα γίνει και με τους βρεφονηπιακούς και παιδικούς σταθμούς των Δήμων. Ο Δήμος Αθηναίων αλλά και ο Δήμος Πειραιά αποφάσισαν να παραμείνουν κλειστοί αύριο Παρασκευή οι βρεφονηπιακοί και παιδικοί σταθμοί. Τώρα, εάν κάποιος Δήμος αποφασίσει τα μαθήματα να γίνουν κανονικά, δηλαδή τα παιδιά να πάνε κανονικά στους σταθμούς παιδικούς, αλλά και τα βρέφη να φιλοξενηθούν, αυτό θα γίνει γνωστό προφανώς μέσω site ή κάποια άλλη ενημέρωση από το Δήμο. Προς το παρόν, η ενημέρωση που έχουμε εμείς είναι το στο Δήμο Αθηναίων και στο Δήμο Πειραιά. Αυτές οι δομές θα παραμένουν κλειστές για αύριο Παρασκευή. Κρατώ βεβαίως εδώ τη Χριστίνα Σούζη. Όχι συνηθισμένα όλα αυτά για αυτή την εποχή προφανώς. Ναι. Ούτε αυτός ο καιρός, ούτε αυτή η θερμοκρασία, ούτε και αυτές οι πυρκαγιές. Ακόμα και το χιόνι στον Παρνασσό, τόσο χαμηλά στα 1800 μέτρα, που για την εποχή είναι χαμηλά, είναι και αυτό δεν είναι κάτι συνηθισμένο. Μάλιστα, όπως δεν είναι συνηθισμένος και ο Ζορμπάς, γιατί φεύγει τώρα ο Ξενοφών, μιας που μιλάμε με ονόματα, και έρχεται ο Ζορμπάς και περιμένουμε να δούμε πόσο και πού θα μας χορέψει. Ακριβώς, ναι. Θα σας δείξω παρόλα αυτά τώρα την τελευταία εικόνα του δορυφόρου που φαίνεται το χαμηλό που έχει σχηματιστεί πια βόρεια της, της Αφρικής και θα αρχίσει να κινείται προς τα επάνω. Παρ' όλα αυτά, όπως θα κινηθεί, τα πρώτα του τα ξέφτια, ας πούμε, θα δώσουν βροχές αύριο στο νότιο Ιόνιο. Εκεί που έχω τους κύκλους είναι τα έντονα, οι περισσότερο έντονες, περισσότερες και εντονότερες βροχές. Νότιο Ιόνιο, ανατολική και νότια Πελοπόννησο, Κρήτη και στη συνέχεια, δευτερευόντως περίπου από το μεσημέρι και μετά, η ανατολική στερά, η Εύβοια και, οι Κυκλάδες. Και στην Αττική αύριο μπορεί να έχουμε καταιγίδα. Η καταιγίδα από μόνη της έτσι κι αλλιώς είναι ένα έντονο φαινόμενο. Να δούμε λοιπόν πώς σχηματίζεται αυτό το χαμηλό πια. Εξασθενούν οι άνεμοι που ρώτησες προηγουμένως πια στο Αιγαίο. Ένα οχτάρι το πρωί στο νοτιοδυτικό Αιγαίο, αλλά στη συνέχεια και αυτό πολύ γρήγορα θα σταματήσει. Εδώ κάτω που το χαμηλό στρομπιλίζεται ακόμα θα υπάρχει το πρωί 9 με 10. Θα εξασθενήσουν όμως και εκεί γρήγορα οι άνεμοι. Άρα αύριο δεν βλέπεις απαγορευτικά. Όχι. Τουλάχιστον στο Αιγαίο. Στο Ιόνιο φαντάζομαι θα υπάρχει ένα. Θα υπάρχει για λίγο ακόμα το πρωί και στη συνέχεια θα Τώρα, τι κάνει το χαμηλό αυτό για το Σάββατο? Στροβιλίζεται ουσιαστικά με τα τελευταία στοιχεία που αυτά δεν είναι στο σύστημά μου, είναι ήδη λίγο πιο πάνω. Και περνάει, αντί να περάσει κάτω από την Κρήτη, θα περάσει πάνω από την Κρήτη. Δηλαδή, η συνέχεια το Σάββατο όλη μέρα θα, θα στροβιλίζεται κάπου. Άρα χτυπάει την Κρήτη ή πάει στη θάλασσα την γλιτώνει? Όχι, πάνω από την Κρήτη. Μάλιστα. Άρα χτυπάει και την Κρήτη και τις Κυκλάδες και τη Στερεά και την Πελοπόννησο. Δηλαδή, θα έχουμε και φαίνεται μετά προς την Κυριακή το βράδυ να πηγαίνει ανατολικά στο Αιγαίο. Δεν είναι τόσο οι δυνατοί άνεμοι που Τι φέρνει, δηλαδή. Είναι περισσότερο οι βροχές που θα έχουμε, που θα είναι κατά τόπους έντονες. Μία εικόνα είναι αυτή λοιπόν. Το Σάββατο να έχουμε έντονα φαινόμενα σε όλη την κεντρική και την νότια Ελλάδα, συμπεριλαμβανομένης και της Κρήτης και των Κυκλάδων. Και στη συνέχεια την Κυριακή, αυτό το κόκκινο που βλέπουμε εδώ, που το περνάει από την Κρήτη, έχω την εντύπωση θα περάσει λίγο πιο πάνω. Όμως δεν σημαίνει ότι θα βγάλει έντονα φαινόμενα και η Κρήτη. Άρα λοιπόν είναι δύο μέρες. Μέχρι την Κυριακή το βράδυ θα έχει περάσει ανατολικά και στη συνέχεια μας αποχαιρετάει ευτυχώς. Η κίνησή του δεν είναι πολύ γρήγορη, αλλά θα πλήξει κυρίως την κεντρική και την νότια Ελλάδα με βροχές και καταιγίδες τοπικά ισχυρές. Θα δημιουργηθεί και μάτι όπως συμβαίνουν στους κυκλώνες? Αυτό θα το δούμε αύριο. Υπάρχουν τα στοιχεία να δημιουργηθεί μάτι, αλλά θα το δούμε αύριο. Να δούμε αν πράγματι όντως θα επαληθευτούν τα προγνωστικά στοιχεία, να έχει το μάτι και να οι νεφώσεις από πάνω, από τη φωτογραφία του δορυφόρου, δηλαδή να φαίνονται σπυροειδείς, κυκλικές και να κάνουν και την κίνηση αυτή άνεμη. Αυτό είναι πρόγνωση. Μένει να δούμε αν θα επαληθευτεί. Θα το παρακολουθούμε από κοντά. Απλώς το βλέπει ήδη ο κόσμος στις οθόνες του. Να ενημερώσω ότι δυστυχώς δεν έχουν τέλος τα προβλήματα. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν ρεύμα Παλίνη, Βρυλίσια και Γέρακας λόγω πτώσης δέντρων. Συμβαίνουν τα περισσότερα από αυτά τα προβλήματα στην ηλεκτροδότηση. Για οτιδήποτε νεότερο ενημερώνουμε διαρκώς βεβαίως τον κόσμο. Σε ευχαριστούμε πολύ.